I'm Samantha Shan, the President of the World Federation of Occupational Therapists. As occupational therapists, occupations are everyday activities that all of us as individuals, groups and communities do. My name is Anu Söderström. I'm the President of COTEC, Council of Occupational Therapists for the European countries. And through occupational therapy you can bring that normality back then to your life. Το 8ο Πανελλήνιο Συνέδριο Εργοθεραπείας γίνεται στο Ευγενίδιο Ίδρυμα αυτές τις μέρες. Έχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Πάνω από 900 σύνεδροι έχουν γραφτεί και είναι εδώ συνεχώς. Γεμίζουν τις αίθουσες οι οποίες είναι κατάμεστες. Έχουμε πάρα πολλές ομιλίες. Έχουμε διακεκριμένους Έλληνες και ξένους ομιλητές. Έχει έρθει η πρόεδρος της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Εργοθεραπευτών και η πρόεδρος του Συμβουλίου Ευρωπαϊκών Κρατών. Οι πάρα πολλοί συνάδελφοι εξαιρετικοί. Νομίζω ότι το συνέδριό μας έχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Και θέλω να πω και επίσης ότι τη διοργάνωση την έχει αναλάβει η εταιρεία Convene, η οποία έχει κάνει καταπληκτική δουλειά πραγματικά.